Κύριε Υπουργέ, οι βιοπαλαιστές κτηνοτρόφοι της Ηπείρου, όπως και όλες τις χώρες εξάλλου, έχουν πληγεί στα χρέη λόγω και του αυξημένου κόστους παραγωγής, με τις αυξήσεις τιμών στις ζωοτροφές, το ρεύμα, το πετρέλαιο κλπ. Ενώ λόγω της εφαρμογής της κοινής αγροτικής πολιτικής 2024-2027 προστέθηκαν και νέες δυσκολίες στην επιβίωσή τους, με σημαντικές περικοπές στη βασική ενίσχυση. Παράλληλα, οι γαλακτοβιομήχανοι συμπιέζουν την τιμή με την οποία αγοράζουν το γάλα από τους παραγωγούς, προκειμένου να εκτοξεύσουν την κερδοφορία τους. Από την αρχή της περίοδου, οι επιχειρήσεις Ήπειρος, Δοδόνη, Καράλης έχουν ρίξει την τιμή από 5 έως 25 κιλά το λεπτό στο υγοπρόβειο γάλα και μέχρι 10 λεπτά το κιλό στο αγελαδινό. Επίσης, για άλλη μια φορά, αποδείχθηκε ότι τα διάφορα συλλογικά σχήματα που προωθούν η κοινή αγροτική πολιτική και οι κυβερνήσεις διευκολύνουν τη συγκέντρωση της παραγωγής με τους όρους που επιβάλλουν οι βιομηχανοί, όπως συνέβη πρόσφατα με την βιομηχανία Ήπειρος, η οποία, αφού εξασφάλισε το γάλα μέσω της ομάδας παραγωγών, στη συνέχεια προχώρησε σε μείωση της τιμής κατά 10 λεπτά. Την ίδια στιγμή, οι τιμές στη λαϊκή κατανάλωση έχουν εκτιναχθεί, με τη φέτα να πουλιέται πάνω από 12 ευρώ το κιλό και το αγελαδινό γάλα από 1,4 έως 1,8 ευρώ το λίτρο. Και σαν να μην έφτανουν όλα αυτά, παραμένουν οι κτηνοτρόφοι απροστάτευτοι μπροστά στις επιθέσεις των λύκων που επιτίθονται και σκοτώνουν τα ζώα τους, απώλειες κτηνοτροφικού κεφαλαίου που ο αναχρονιστικός κανονισμός του ΕΛΓΑ δεν αποζημιώνει στο 100%. Όλα λοιπόν τα παραπάνω είχαν ως αποτέλεσμα την μείωση του αριθμού των κτηνοτρόφων της Ηπείρου με πάνω από 10% μόνο τη διετία 2020-2022. Ρωτάμε λοιπόν, τι μέτρα θα πάρει η κυβέρνηση ώστε να μειωθεί το κόστος παραγωγής με αφορολόγητο πετρέλαιο, να μειωθεί η τιμή του ρεύματος, επιδότηση των ζωοτροφών, να αναπληρωθεί το χαμένο εισόδημα των κτηνοτρόφων και να εξασφαλιστούν αποζημιώσεις το 100% των ζημιών σε κτηνοτροφικό κεφάλαιο από όλους τους κινδύνους και τις νόσους χωρίς τους κόφτες του κανονισμού του ΕΛΓΑ. Επίσης, να σταματήσουν οι ελληνοποιήσεις γάλακτος και κρέατος και να εξασφαλιστούν κατώτερες εγγυημένες τιμές στα προϊόντα των κτηνοτρόφων που θα ανταποκρίνονται στο κόστος παραγωγής και στις ανάγκες τους για επιβίωση, καθώς και προσιτές τιμές στη λαϊκή κατανάλωση με πλαφόν στα σούπερ μάρκετ. Πολλές ερωτήσεις, κύριε συνάδελφε, μέχρι δύο επιτρέπετε, το γνωρίζετε. Κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο για τρία λεπτά για την πρωτολογία σας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Αγαπητοί συνάδελφοι, η στήριξή μας προς τους κτηνοτρόφους είναι δεδομένη και έπρακτη. Αρχικά θα αναφερθώ στα θέματα κόστους παραγωγής, φαινόμενο που ξεπερνά τα ελληνικά σύνορα και το οποίο οφείλεται κυρίως σε μη εγχώριους παράγοντες, όπως ο πόλεμος στην Ουκρανία, αύξηση του ενεργειακού κόστους, προβλήματα στις μεταφορές, κλιματολογικές συνθήκες. Και απαντώ. Θα σας περιγράψω τι έχουμε κάνει και τι κάνουμε, όχι τι θα κάνουμε. Και αυτά που έχουμε κάνει και αυτά που κάνουμε απαντούν σε όλα τα ερωτήματά σας. Πρώτον, στήριξη με 265 εκατομμύρια ευρώ για τις συνέπειες από την αύξηση του ενεργειακού κόστου λόγω του πολέμου στην Ουκρανία. Ενίσχυση ρευστότητας του ΕΛΓΑ με περίπου 700 εκατομμύρια ευρώ από τον κρατικό προϋπολογισμό. Σειρά παρεμβάσεων που οδήγησαν σε απορρόφηση 80-90% την αύξηση του κόστου ενέργειας των αγροτικών τιμολογίων. Ενεργοποίηση ξανά του μέτρου επιστροφής του ειδικού φόρου κατανάλωσης αγροτικού πετρελαίου που ο ΣΥΡΙΖΑ κατήργησε με προϋπολογισμό περίπου τα 80 εκατομμύρια ανά έτος, με δέσμευση για επιχειροποίηση των στοιχείων ώστε να είναι πιο αντικειμενικά. Υπαγωγή ζωοτροφών και λιπασμάτων στον υπερμειωμένο στελεστή ΦΠΑ 6%. Ομοίως και στην ηλεκτρική ενέργεια και στο φυσικό αέριο. Πρόγραμμα ΑΓΕΑ για πολύ χαμηλές τιμές ηλεκτρικής ενέργειας σε παρόχους αγροτικού ρεύματος. Μείωση κατά 3% των ασφαλιστικών εισφορών για τους εργαζόμενους στις αγροτικές επιχειρήσεις. Νέα φορολογική κλίμακα για τα φυσικά πρόσωπα και τους επαγγελματίες αγρότες με συντελεστές που ξεκινούν από το 9% αντί για το 22%. Μείωση του φόρου αγροτικών επιχειρήσεων, μείωση προκαταβολής φόρου, αναστολή πληρωμής εισφορά αλληλεγγύης, εφαρμογή μέτρου 22 για την ενίσχυση αγοράς ζωοτροφών 89 εκατομμύρια ευρώ, μείωση φορολογίας στο 10% των κερδών των συλλογικών αγροτικών σχημάτων, πόρια από το Ταμείο Ανάκαμψης για τον εξυγχρονισμό εκμεταλλεύσεων και επιχειρήσεων άνω των 600 εκατομμύριων ευρώ, επιστροφή 2% επί του τζίρου για κτηνοτροφικές εγκαταστάσεις.
Είναι μάλλον προφανές από τα παραπάνω ότι έχουμε απόλυτη επίγνωση του προβλήματος και λαμβάνουμε συνεχώς μέτρα ελάφρυνσης, στο βαθμό πάντοτε που μας επιτρέπει το θεσμικό πλαίσιο και τα δημοσιονομικά όρια. Στην ίδια λογική θα συνεχίσουμε. Και περνάω στο θέμα της μείωσης τιμής του παραγωγού στο γάλα. Είναι επίσης ένα πανευρωπαϊκό γεγονός, το οποίο οφείλεται σε μια σωρία κοινωνικοπολιτικών συνθήκων και στις αναταραχές της αγοράς των τελευταίων ετών, που εμφανίζει έντονες αυξομοιώσεις σε κόστη και τιμές. Σε αντίθεση όμως με εσάς, εμείς πιστεύουμε στα συλλογικά σχήματα και ότι είναι ένα μέρος της λύσης. Στη χώρα μας, η κουλτούρα των συλλογικών σχημάτων είναι σχετικά πρόσφατη και ίσως γι' αυτό δεν έχει αποδώσει τα μέγιστα προς όφελος των παραγωγών. Ωστόσο, πιστεύουμε στεναρά ότι σύντομα θα φανούν τα αποτελέσματά της στη μείωση του κόστους παραγωγής, αλλά και στη διαπραγματευτική ισχύ των συνεταιριζόμενων κτηνοτρόφων έναντι των προμηθευτών και των βιομηχάνων. Και γι' αυτό θα συνεχίσουμε να στηρίζουμε τα συλλογικά σχήματα μέσω της πολιτικής μας, με φορολογικά και οικονομικά κίνητρα. Και επιπλέον σας θυμίζω ότι με τον νόμο 4792 του 2021 συστάθηκε η Επιτροπή κατά πολέμησης αθέμητων εμπορικών πρακτικών του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, στην οποία μπορεί κάθε κτηνοτρόφος να υποβάλει καταγγελία. Αντίστοιχα, υπάρχει η Επιτροπή Ανταγωνισμού που ελέγχει περιπτώσεις τέτοιων πρακτικών και η οποία δημοσίευσε τον Οδηγό Ανταγωνισμού για τον Αγροτικό Κλάδο για ενημέρωση του αγροτικού κόσμου σχετικά με τους γενικούς και ειδικούς κανόνες ανταγωνισμού στον κλάδο. Στη δευτερολογία μου θα αναφερθώ στα υπόλοιπα θέματα που έχετε θέσει. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Υφυπουργό. Κύριε Εξάρχο, έχει το λόγο για τη δευτερολογία σας για 3 λεπτά. Ναι. Σχεδόν θα είχα πιστεί, κύριε Υπουργέ, αν δεν είχα γεννηθεί σε μια τέτοια περιοχή και αν θέλετε και ο ίδιος δεν είχα γεννηθεί εκεί, στα ζώα. Εδώ μιλάμε λοιπόν, παρά τους αριθμούς που καταθέσατε, για προβλήματα των κτηνοτρόφων στην Ήπειρο. Μιλάμε για ανθρώπων δηλαδή που 365 μέρες το χρόνο είναι μέσα στα ζώα, για ανθρώπους που ούτε να αρρωστήσουν δεν μπορούν. Δηλαδή δεν έχουν αυτή την πολυτέλεια. Αναφερόμαστε σε αυτούς που όλοι αναγνωρίζουν ότι είναι αντικατάστασος ο ρόλος τους στη διατροφή του λαού με ποιοτικά προϊόντα. Και αντί λοιπόν αυτοί οι βιοπαλαιστές κτηνοτρόφοι να στηριχτούν για να μπορούν να συνεχίσουν να παράγουν και να μπορούν να επιβιώσουν με αξιοπρέπεια αυτοί και οι οικογένειές τους, έρχονται συνεχώς, ανεξάρτητα από τους αριθμούς που παραθέτεται, αντιμέτωποι με όλο και περισσότερες δυσκολίες που πολλούς από αυτούς τους οδηγούν να εγκαταλείψουν τα κοπάδια και το βιός τους. Ήδη, όπως σας είπα, στην Ήπειρο τη διετία 2020-2022 είχαμε 11,57% μείωση των κτηνοτρόφων και 19,18% αντίστοιχα της παραγωγής. Δηλαδή, την ίδια ώρα που εγχώριες λαϊκές ανάγκες δεν ικανοποιούνται, αφού η φέτα και τα άλλα προϊόντα και το κρέας στα σούπερ μάρκετ είναι απλησίαστα, οι βιοπαλαιστές κτηνοτρόφοι οδηγούνται στον αφανισμό. Αυτό λοιπόν είναι το αποτέλεσμα της πολιτικής σας, της διαχρονικής στήριξης της κυβέρνησης και των προηγούμενων κυβερνήσεων με τις κατευθύνσεις της κοινής αγροτικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που στηρίζουν τα κέρδη των βιομηχανιών γάλακτος και ενισχύουν τους λίγους και μεγάλους αγροτοκτηνοτρόφους, δημιουργώντας αδιέξοδα στους πολλούς βιοπαλαιστές. Πώς λοιπόν να επιβιώσουν οι κτηνοτρόφοι με αυτό το κόστος παραγωγής, κύριε Υπουργέ, με τις ζωοτροφές στα ύψη? Ενδεικτικά θα σας πω ότι η αύξηση των ζωοτροφών τα τελευταία 3 χρόνια είναι 33%. Το τριφύλι, που αποτελεί το 70% της διατροφής των ζώων, τους τελευταίους μήνες έχει αυξηθεί 15%. Το πανάκριο ρεύμα, το πετρέλαιο, ο ΕΛΓΑ που δεν αποζημιώνει τις ζημιές και την ίδια στιγμή με την εφαρμογή της νέας ΚΑΠ κόβονται το 50% των βασικών ενισχύσεων. Γιατί λοιπόν επιτρέπει η κυβέρνηση και το Υπουργείο την απαράδεκτη, την αισχρή τακτική των βιομηχανιών γάλακτος, που προκειμένου να βγατίσουν τα κέρδη τους μειώνουν την τιμή στο γάλα αυθαίρετα, όποτε θέλουν και παρά τη συμφωνία στην αρχή της περίοδου, που για να πάρουν το γάλα τάζαν στους κτηνοτρόφους λαγούς με τετραχίλια και μάλιστα δεν τους ενημερώνουν κιόλας για το πόσο θα κόψουν, λες και παίζουν οι αγρότες τυχερά παιχνίδια, δεν ξέρουν πόσο θα πληρωθούν οι κτηνοτρόφοι τον επόμενο μήνα. Το βλέπουν απλά στο τιμολόγιο. Τι άλλο λοιπόν υπηρετεί η πολιτική σας, αν όχι το ξεκλείδισμα των μικρών βιοπαλαιστών κτηνοτρόφων? Τι άλλο υπηρετεί ο αισχρός διαχωρισμός, ανάλογα δηλαδή με το πόσο γάλα θα πάει ένας κτηνοτρόφος, θα έχει και την ανάλογη τιμή?
τιμή που φτάνει μέχρι να πληρώνονται οι μικροί έως και 25% λιγότερο. Υπηρετεί λοιπόν κατά τη γνώμη μας ένα πράγμα, την ανάγκη για το πέρασμα της παραγωγής σε λίγες μεγάλες εκμεταλλεύσεις καπιταλιστικές. Δεν τους θέλετε γιατί είναι εμπόδιο στις κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης που υπηρετούν ακριβώς αυτόν τον στόχο. Γιατί λοιπόν, τελειώνω την σκέψη με ένα λεπτό κύριε Πρόεδρε, γιατί λοιπόν δεν κάνετε πράξη το πάγιο αίτημα των κτηνοτρόφων για κατώτερες εγγυημένες τιμές που θα ανταποκρίνονται στο κόστος παραγωγής και στις ανάγκες τους για να μπορούν να επιβιώσουν και να μπορούν όμως οι μεγάλες βιομηχανίες να τους εκβιάζουν με ψευτοεπιχειρήματα του τύπου λιπαρά κτλ. Και άντε να βρουν οι κτηνοτρόφοι το δίκιο σας. Αν σας αρέσει, τους λένε καλώς. Δεν σας αρέσει, πάτε παρακάτω. Πού παρακάτω, δηλαδή, από τη Σκύλα στη Χάριβδη. Γιατί ξέρετε πώς λειτουργούν και μην πείτε ότι αυτά δεν μπορούμε να παρεύουμε γιατί εδώ έχουμε ελεύθερη οικονομία, ατομική διαπραγμάτευση κλπ. Μια χαρά παρεμβαίνετε υπέρ των βιομηχάνων για να έχουν φτηνούς εργαζόμενους, εποχικούς. Τους βάλατε και το εξαήμερο, ψηφίσατε και νομοσχέδια για 13 ώρα κτλ. Όπως επίσης μια χαρά παρεμβαίνετε και τους μπουκώνετε με ζεστό χρήμα από τη φορολογία του λαού, με επιδοτήσεις, με αναπτυξιακά προγράμματα για να μπορούν να είναι ανταγωνιστικοί. Και ταυτόχρονα επιτρέπετε τις αθρώες ελληνοποίησης γάλακτος και κρέατος που απορρέουν φυσικά από την κοινή αγροτική πολιτική. Απαιτείτε λοιπόν, και κλείνω κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ για την κατανόηση, τώρα να παρέμβει το Υπουργείο, τώρα να επιβάλλει στις βιομηχανίες να πληρωθούν οι κτηνοτρόφοι αναδρομικά από την αρχή της περίοδου την τιμή που είχαν συμφωνήσει με τις βιομηχανίες. Να σταματήσει το έσχος του διαχωρισμού των κτηνοτρόφων σε κατηγορίες. Κατώτερες εγγυημένες τιμές στο γάλα και στο κρέας που να μπορούν οι ανθρώποι να ανταποκρίνονται στο κόστος παραγωγής και φυσικά να διασφαλίσουν το εισόδημα επιβίωσης. Επιδότηση στα αγροεφόδια και στις ζωοτροφές, ενίσχυση για κάθε ζώο που είναι πολύ σημαντικό, σύνδεση των ενισχύσεων με την παραγωγή και το ζωικό κεφάλαιο και φυσικά να σταματήσουν με ευθύνη του Υπουργείου οι αθρώες ελληνοποίησης γάλακτος. Γενναία μείωση της τιμής στο ρεύμα για τους πυροπαλιστές κτηνοτρόφους, αφορολόγητο πετρέλαιο που ναι μεν το δίνεται στους εφοπλιστές, κλείνω κύριε Πρόεδρε, αλλά όχι στους κτηνοτρόφους. Και βέβαια αλλαγή του κανονισμού του ΕΛΓΑ, ώστε να μπορεί να ασφαλίζει και να αποζημιώνει την παραγωγή. Σας φέρνω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα και κλείνω με αυτό. Φέτος από την Ανομβρία τα νεόφυτα τριφύλια κυριολεκτικά έχουν χαθεί, έχουν κοστίσει στους ανθρώπους πάνω από 100 ευρώ το στρέμμα και καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Καλούμε λοιπόν, και κλείνω κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ, τους κτηνοτρόφους έχουν βγάλει πολλά με την πείρα τους, έχουν δει ότι ό,τι έχουν κατακτήσει μικρό ή μεγάλο το έχουν κατακτήσει με τον αγώνα τους. Ευχαριστώ πολύ. Να δυναμώσουν λοιπόν τους συλλόγους, τους φορείς τους για να μπορούν να διεκδικήσουν τη ζωή που τους αξίζει σε αυτούς και στις οικογένειές τους. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε.